Γεια σας! Αγαπώ πολύ τη φύση και τα ζώα και είμαι σίγουρη ότι και εσάς σας αρέσει το ίδιο. Γι' αυτό βρίσκομαι στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Ο καθηγητής Λεωνίδας Λουλούδης θα μας ξεναγήσει στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο. Γεια σας! Γεια σου Δέσποινα. Χαίρομαι πάρα πολύ που είσαι εδώ. Βρίσκεσαι στο Γεωπονικό Πανεπιστήμιο της Αθήνας. Είναι ένα πανεπιστήμιο πολύ παλιό, 90 χρόνων. Ξεκίνησε το 1920 και φοιτούν γύρω στα 4.000 παιδιά, φοιτητές. Οι φοιτητές τι σπουδάζουν? Οι φοιτητές σπουδάζουν διάφορα πράγματα ενδιαφέροντα. Σπουδάζουν τα φυτά, σπουδάζουν τα ζώα, τα παραγωγικά. Όλα αυτά γίνονται εδώ. Θα μας δείξετε κάποια από αυτά? Ναι, και να δούμε μερικά ζώα και να δούμε και ένα θερμοκήπιο που γίνονται φυτά. Τι είναι αυτό το μεγάλο γυάλινο κτίριο? Αυτό είναι κατασκευή που τη λέμε θερμοκήπιο. Δηλαδή έχει γυαλί απ' έξω και έχει διάφορα μηχανήματα μέσα, τα οποία εξασφαλίζουν ορισμένες συνθήκες υγρασίας και θερμοκρασίας που είναι ιδανικές για να μεγαλώνουν τα φυτά. Και έχει φυτά εσωτερικού χώρου, τα οποία το Πανεπιστήμιο τα πουλάει και έτσι εξοικονομούνται και κάποια χρήματα για την καλύτερη εκπαίδευση των φοιτητών. Εδώ που είμαστε? Εδώ είμαστε στο εργαστήριο ηχθειοκαλλιεργειών. Δηλαδή εδώ γίνονται πειράματα με διάφορα είδη ψαριών, τσιπούρα, σαργό, λαβράκι, και κάνουν δοκιμές ποια είναι η καλύτερης τρόπος εκτροφής τους. Εδώ τι είναι? Εδώ είναι η στάβλη. Βλέπω αγελάδες. Ναι, είναι η στάβλη του Πανεπιστημίου. Έχει αγελάδες, τις οποίες χρησιμοποιούμε κυρίως για πειράματα. Αυτή λέγεται σβίτς και η ασπρόμαυρη, από την Ελβετία, οι ασπρόμαυρες αγελάδες. Βλέπεις και ένα μοσχαράκι εκεί. Όλες οι αγελάδες παρακολουθούνται σε όλες τις φάσεις της ζωής τους, για ό,τι παρουσιάζουν, για τι τρώνε, για το πόσα γεννάνε και πότε κτλ. Αυτή με τα κέρα δεν είναι ταύρη? Αυτή είναι ταύρη, πολύ μεγάλης αξίας, πολύ ακριβή, οι οποίοι χρησιμοποιούνται εδώ για να γίνεται η αναπαραγωγή και να παράγονται, όπως λέμε εμείς, βελτιωμένα ζώα. Από ό,τι βλέπω εδώ είναι πρόβατα. Ναι, είναι πρόβατα διαφόρων φυλών πολύ σημαντικών για την Ελλάδα, όπως είναι το καραγκούνικο, όπως είναι το χιώτικο, δηλαδή ράτσες επιλεγμένες, για τις οποίες εδώ γίνονται πειράματα. Κυρίως γίνονται πειράματα διατροφής, μαζί με τους πειραματισμούς και η εκπαίδευση των φοιτητών. Εσείς τι καθηγητής είστε? Εγώ είμαι καθηγητής στη μοριακή βιολογία του Γεωπονικού Πανεπιστήμιου Αθηνών. Προσπαθούμε να μπούμε μέσα στο κύτταρο, μέσα έτσι, όσο πιο βαθιά γίνεται, έτσι ώστε να μπορέσουμε να καταλάβουμε να καταλάβουμε ποια είναι η λειτουργία των διαφόρων γονιδίων και πώς αυτά εδώ πέρα τα πράγματα ρυθμίζονται μεταξύ τους, έτσι ώστε ένα φυτό να γίνει πράσινο, να έχει ένα ωραίο λουλούδι, να έχει εσύ ωραία μαλλιά κτλ. Ευχαριστώ. Βρισκόμαστε σε ένα εργαστήριο. Ναι, βρισκόμαστε σε ένα εργαστήριο βιοτεχνολογίας. Δηλαδή εδώ το κύτταρο το αναλύουν στα συστατικά του, στα χρωματοσώματά που έχει, και κάνουν διάφορες αλλαγές της γενετικής του δομής. Δηλαδή αλλάζουν τα κύτταρα και παράγουν φυτά με καλύτερες ιδιότητες από αυτά που υπάρχουν στη φύση, πιο ανθεκτικά στο κρύο, στην ξηρασία κτλ. Εδώ είναι το Γεωργικό Μουσείο. Εδώ είναι το Γεωργικό Μουσείο, δηλαδή είναι ένα μουσείο του Πανεπιστημίου, στο οποίο υπάρχουν όλα τα επιστημονικά όργανα που έχει χρησιμοποιήσει το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο από το 1920 μέχρι σήμερα, δηλαδή επί 90 χρόνια. Τι δηλαδή όργανα χρησιμοποιήσαμε στην εκπαίδευση και στην έρευνα μέσα εδώ. Κυρίως από το εξωτερικό είναι τα περισσότερα, και δείχνει τη σειρά, τη χρονολογική με την οποία τα χρησιμοποιούσαμε. Συν έχει ένα τμήμα στο οποίο υπάρχουν παλιά εργαλεία που χρησιμοποιούσαν οι αγρότες στην Ελλάδα πριν από τον πόλεμο.